Ελάτε να δούμε 10 μοτοσικλέτες που έχουμε αυτή τη στιγμή στο κατάστημά μας και έχουν αγαπηθεί από το κοινό. Keyway Icon 125 στα 1790. Asus 125 στα 1799. Asus Cross X 125 στα 2150. Kiwi Dieste 125 στα 2250. Asus ATV 125 στα 2590. Kiwi XDV 125 Evo στα 2850. Benelli BN 125 στα 2490. Morbidelli N300 στα 3950. Benelli Imperiale 400 στα 3950. Benelli TRK 702X στα 7490. Γράψε μας στα σχόλια εσύ ποιο μηχανάκι θα διάλεγες από όλα αυτά.